τι να πρωτοθυμηθώ, είναι όσον αφορά το γάμο, γιατί από εκεί να ξεκινήσουμε, ενός νέου ζευγαριού που γίνεται πρώτα η συνάντηση μεταξύ μας, είναι οι καρδιές που μπορούν να στολίσουμε το σπίτι ή ακόμη και την αίθουσα της δεξίωσης με μεγάλα μπαλόνια γεμιστά, γεμάτα καρδούλες που να τα σκάσουμε και να φύγουν την ώρα του ζευγαριού που θα μπει μέσα στο χώρο. Στη συνέχεια μπορούμε να πάμε στην γέννα, όπου στη γέννα θα στολίσουμε την κλινική, το δωμάτιο της κλινικής και αργότερα και το σπίτι, ίσως με το shower baby, τα καινούργια με μπαλόνια κατασκευές όπως είναι ο Μίκη, η Μίνι με κουνελάκια σε χρώματα ροζ, σιέλ, ανάλογα με το ύφος του παιδιού. Στη συνέχεια έχουμε και τη βάπτιση, όπου η βάπτιση είναι θεματική, γίνεται κατόπιν συνεννοήσεως με το ζευγάρι, όπου έχουμε μια πολύ μεγάλη γκάμα που γίνεται, ξεκινάμε από το προσκλητήριο και φτάνουμε στα μπαλόνια, στις κατασκευές που είτε στολίζουμε τον άβλιο χώρο της εκκλησίας ή αλλιώς μπορούμε να στολίσουμε ακόμη και το χώρο της δεξίωσης και στη συνέχεια το χώρο του σπιτιού με μπαλόνια με διάφορα μεγέθη, χρώματα, ανάλογα με το ύφος της βάπτισης. Λοιπόν, οι νέες ηλικίες έχουν σταθερές αξίες. Είναι ο Μίκη και η Μίνι που είναι κατασκευές που τις κάνουμε καθημερινά, γιατί ακριβώς είναι μια σταθερή αξία και έχει και μέλλον. Από εκεί πέρα μπορεί να είναι κάτι θεματικό, να έχουμε ανάλογα με τις ταινίες που βγαίνουν στον κινηματογράφο, βγαίνουν αντίστοιχα και σε μπαλόνια. Είτε πέρυσι ήταν τα στρουμφάκια, τώρα ήταν τα Frozen για τα κοριτσάκια, η Έλσα και η Άννα. Μπορεί να είναι τα Cars, οτιδήποτε τέλος πάντων που έχει να κάνει γίνονται αντίστοιχες κατασκευές με μπαλόνια. Κάτι πολύ ιδιαίτερο θα έλεγα εγώ ότι μου ζήτησαν να γεμίσω ένα γραφείο με 2.500 μπαλόνια, να μην ανοίγει πόρτα. Περίεργα πολλά και καθημερινά. Κάτι άλλο που μου έρχεται στο μυαλό ήταν από το ισόγειο του σπιτιού, το σπίτι ήταν στον τέταρτο όροφο, να φτάσουμε μπαλόνια για να το δουν από τον μπαλκόνι η κοπέλα. Νομίζω μπορώ να θυμηθώ πολλά πράγματα.